Γι' αυτό είναι και ψηλά για να μην το πλησιάζει ούτε άνθρωπος, ούτε μηχανήματα, τίποτα. Αν με κάποιο τρόπο το ακουμπήσεις, είναι επικίνδυνο. Καλά κρασιά. Αυτή η μεταλλική που βλέπετε εκεί πέρα ψηλή, αυτά έχουν ακόμα μεγαλύτερο ρεύμα, είναι 66.000 βολτ. Γι' αυτό είναι και πιο ψηλή. Όχι, οι πυλώνες, είναι τα καλώδια πάνω. Ακόμα και στο σπίτι μέσα που υπάρχει ρεύμα και τα λοιπά, άμα το καλώδιο κοινό και τα δείξετε και είναι 220 βολτ, πάλι επικίνδυνο. Τζαν, συνέχισε ερώτηση. Το ρεύμα, είπαμε, το ρεύμα έχει το μειονέκτημα που έχει το μεγάλο είναι ότι δεν φαίνεται. Τι κάνει, Τι κάνει, τι εννοείται. Ποιος την έκανε την ερώτηση? Άλλη ερώτηση. Γιατί είναι η στήλη έξω του δρόμου και δεν είναι κάτω από τα χωριά. Στις πόλεις κανονικά πρέπει να είναι υπόγεια. Αλλά όταν το μεταφέρεις από εδώ στα χωριά έξω, δεν είναι ένα αέρια η μεταφορά. Γιατί για να μπει υπόγεια είναι το κόστος πάρα πολύ ψηλό. Και εκκρεμεί και άλλους ουσίες. Κάποιος μπορεί να κόψει το δρόμο με κάποιο μηχάνημα και να τον πάρει ο διάδοχος να συγχωρήσει. Ενώ έτσι είναι ψηλά, φαίνεται, ελέγχεται η γραμμή, έχει πολλά πλεονεκτήματα. Στις πόλεις, στα χωριά κανονικά, στις πόλεις μέσα κτλ. Συνήθως προσπαθούν να τα περνάνε από κάτω. Ναι, όμως μπορεί κανένας κορμός να κοπεί στη μέση και να πέσει κάποια στιγμή και να καεί. Πολλά έχουν συμβεί τέτοια. Έχει σπάσει κάποιο φύλλος ή κάποιο φορτηγό ή κάποιο μηχάνημα που ήταν ψηλό έπεσε πάνω στα καλώδια και αποτέλεσμα να σπάσει το φύλλο στα καλώδια κάτω. Αλλά για να χτυπήσει τον άνθρωπο πρέπει να έχει επαφή με το καλώδιο ο άνθρωπος. Αν δεν έχει το καλώδιο, αν δεν πιέζει γυμνό καλώδιο ή βάζει το χέρι στην πρίζα, δεν θα σε χτυπήσει. Πώς φτιάχνετε μια κολόνα που λέει? Είναι δύσκολο να κολλήσει τις κολλήσεις. Αυτή δεν είναι κολόνα, αυτό είναι καμινάδες. Οι κολόνες δηλαδή είναι δεν φαίνεται. Φαίνεται μόνο όταν το χτυπήσει. Τώρα είναι πρακτικά. Το ρεύμα φαίνεται από τα αποτελέσματά του. Δηλαδή, όταν πάρεις το κουμπί και να ανάψεις το φως, δεν βλέπεις ρεύμα, βλέπεις το αποτέλεσμα. Δηλαδή, τι κάνει το ρεύμα, πάει από τη λάμπα, ζεσταίνει την αντίσταση και αυτό ακτινοβολεί. Οπότε βλέπεις το φως, δεν βλέπεις το ρεύμα, το αποτέλεσμα βλέπεις. Όπως και με το θερμοσύμφωνα. Όταν ανάψεις το θερμοσύμφωνα, δεν βλέπεις το ρεύμα, θα δεις ότι μετά το ζεστό νερό τρέχει. Το αποτέλεσμα ότι μετατράπηκε σε θερμική ενέργεια που τη μετέδωσε στο νερό. Λέγε. Ναι, όμως σε μερικές φορές όταν βάζουμε μια μπρίζα ένα καλώδιο σε μια μπρίζα η μεταγωγή σε κεραμί. Είναι σκεφτήρες, δεν είναι ρεύμα. Δεν μπορεί να δεις οτιδήποτε και μια μπαταρία με κάνεις αυτό δεν είναι αυτό. Δεν είναι το ρεύμα. Το ρεύμα δεν φαίνεται. Δεν σε πιάνει. Δεν σε πιάνει ρεύμα. Όχι, άμα είναι υψηλή τάση θα σε χτυπήσει. Απλά λόγω του ρεύματος είναι. Αλλά δεν είναι το χρώμα γιατί έχουμε πολλοί το έχουν σχεδίσει το ρεύμα είναι αυτή η μπλε φλόγα, ξέρω που βλέπουν, ο σπιρτήρας και τα λοιπά. Δεν είναι αυτό το ρεύμα. Το ρεύμα είναι κίνηση ηλεκτρονίων. Κάποιος μας ενοχλεί. Μέσα από το σχέδιο. Ναι.